να αλλάξουμε λίγο θέμα, να έρθουμε στην ώρα της γης. Έχουμε την ώρα της γης απόψε και για μία ώρα σβήνουν τα φώτα σε μια κίνηση συμβολικού χαρακτήρα περισσότερο για την προστασία του πλανήτη από τις επιπτώσεις της υπερθέρμανσης και της κλιματικής αλλαγής. Πηγαίνουμε αμέσως στην Αντιγόνη Παφίλη. Αντιγόνη. Καλησπέρα, βρισκόμαστε στην πλατεία Κεραμικού. Φέτος εδώ έχει δοθεί το ραντεβού από τη WWF. Είδαμε, νομίζω το έχετε και εσείς στα πλάνα, ότι στις 8.30 ώρα σβήσαν τα φώτα όπως κάθε χρόνο για μία ώρα από τις 8.30 μέχρι τις 9.30. Φέτος συμμετέχουν περισσότερες από 150 χώρες και άρα περισσότερες από 7.000 πόλεις. Έχουμε μαζί μας τον Γιώργο Βελίδη, ο οποίος είναι υπεύθυνος επικοινωνίας της WWF, να μας πει τι διαφορετικό συνέβη φέτος. Πράγματι, φέτος ήταν μεγάλη η συμμετοχή σε παγκόσμιο επίπεδο και αυτό που είναι το διαφορετικό είναι ότι εκτός από το περιβάλλον, η ενέργεια φέτος γυρίζει και στον άνθρωπο και στον πολίτη. Με το σύνθημα «Θα το κάνω αν το κάνεις», επιστρέψαμε όλη την ενέργεια της ώρας της γης σε εμάς. Καλέσαμε τον κόσμο να πρασινίσει τα μπαλκόνια, να επιλέξει το ποδήλατο ή τα μέσα μαζικής μεταφοράς στη μετακίνηση του και να χαρίσει ένα αντικείμενο που δεν χρειάζεται σε κάποιους που το έχουν ανάγκη. Είδαμε μεγάλη ανταπόκριση, είδαμε δήμους να δηλώνουν ότι θα αλλάξουν πράγματα στον Δήμο τους, να πεζοδρομούν δρόμους, να ξεκινούν κοινωνικούς λαχανόκηπους, να φτιάχνουν χώρους στάθμευσης ποδηλάτου. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι διαφορετικό από άλλες χρονιές. Άρα από φέτος έχουμε περάσει περισσότερο στην πράξη. Νομίζω ότι έχουμε. Έχουν ανάψει ξανά τα φώτα στην Ακρόπολη από πίσω μας. Είμαστε ακριβώς την ώρα που λήγει η ώρα της γης. Αυτό μπορούμε να το δούμε και εμείς, ναι. Είναι 9.30, 8.30 με 9.30, έτσι δεν είναι, Αντιγόνη? 8.30 με 9.30, ναι. Σε ευχαριστούμε πολύ.